Trees of green and red roses too, I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world, what a wonderful world. Το φόντο στο οποίο εξελίσσεται η συγκεκριμένη ιστορία, οι συγκεκριμένες ιστορίες και ταινία είναι πολύ πιο σκληρό από αυτό που ήταν στο Αν. Γιατί τα πράγματα γύρω μας είναι πολύ πιο σκληρά όμως. Εκ των πραγμάτων, εγώ επειδή ακριβώς όταν γράφω επηρεάζομαι από ό,τι συμβαίνει γύρω μου, από ό,τι συμβαίνει πλάι μου, μέσα μου, έξω μου, αριστερά, δεξιά. Το φόντο στο οποίο εξελίσσεται αυτή η ιστορία είναι ένα πολύ σκληρό φόντο. Επίκαιρος ποτέ, δηλαδή? Κοίταξε, εγώ ξεκίνησα την ιστορία αυτή να την γράφω το 2013. Τώρα, το κατά πόσο επίκαιρη είναι σήμερα, δηλαδή πριν από 2,5 χρόνια ξεκίνησα να τη γράφω. Ναι, έτσι λένε ότι είναι επίκαιρη, αλλά για μένα δεν μπορώ να αποστασιοποιηθώ και να το κρίνω τόσο πολύ. Είμαι πολύ μέσα σε αυτό. Αγχώς για το αποτέλεσμα, για τις 17 Δεκέμβρη? Έχω την αγωνία που έχει ο κάθε δημιουργός λίγο πριν βγει μια ταινία του. Είτε είναι σύριαλ, είτε είναι ταινία, είτε είναι βιβλίο. Είναι κάτι που έχω αγαπήσει πάρα πολύ, είναι κάτι για το οποίο έχω δουλέψει πάρα πολύ σκληρά, πολύ καιρό τώρα, και εγώ και όλοι οι συνεργάτες μου. Οπότε έχουμε την αναμενόμενη αγωνία, τη φυσιολογική αγωνία. Κάθε φορά αναφέρετε το όνομά σας για τις πρωταγωνίστες που διαλέγετε. Και συγκεκριμένη είναι μια πάρα πολύ ωραία κοπέλα, άκαυτο πρόσωπο, φρέσκο. Έγινε η επιλογή μέσω casting ή την είχατε δει από κάπου και σας άρεσε ως πρόσωπο? Μέσω casting έγινε η επιλογή. Πάντα γίνεται μέσω casting η επιλογή. Athens Casting βοήθησε πάρα πολύ. Αντίστοιχα και για το εξωτερικό, για τους ηθοποιούς του εξωτερικού βοήθησαν τα γραφεία παραγωγής και casting στο εξωτερικό. Γενικότερα, οι απαιτήσεις αυτής της ταινίας ήταν πολύ περισσότερες από κάθε άλλη δουλειά που είχα κάνει στο παρελθόν. Οπότε πήγαμε βήμα-βήμα, εξού και πήρε τόσο καιρό να γίνει. Παντρεύτηκα νωρίς, έκανα παιδιά. Ο χρόνος έφυγε. We all deserve a second chance. Και είναι πολύ αργά. Κυρία Καβογιάννη, παρότι ο κόσμος σας αγάπησε και σας αγαπάει πολύ από τους τηλεοπτικούς σας ρόλους, νομίζω ότι σε αυτό το ρόλο θα ταυτιστούν όλες οι Ελληνίδες μαζί σας. Μακάρι, γιατί και εγώ ταυτίστηκα με αυτή τη γυναίκα. Είναι μια πολύ καθημερινή γυναίκα, μια γυναίκα που είχε όνειρα στη ζωή της, δεν μπόρεσε να τα κάνει. Και όντως έχω συναντήσει πολλές τέτοιες γυναίκες κι εγώ. Έκανε πολύ νωρίς παιδιά, παντρεύτηκε πολύ νωρίς, κάποια στιγμή χάθηκαν και οι αγάπες και οι έρωτες και έπαψε να είναι ζωντανή. Αυτή η δεύτερη ευκαιρία που της παρουσιάστηκε άλλαξε τη ζωή της, άλλαξε την οπτική της και άλλαξε και την διάθεση της ψυχής της. Θα ερωτευόσασταν Γερμανό? Νομίζω ότι ο έρωτας δεν έχει εθνικότητες. Ο έρωτας είναι ένα πράγμα το οποίο μπορείς να ερωτευτείς, νομίζω, κάθε άνθρωπο που μπορεί να αγγίξει την ψυχή σου. Είναι ηλίθιος όποιος γίνεται φασίστας. Γιατί τον οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια σε αδιέξοδο, ώστε να μην ασχολείται με την ουσία. Εμένα ξένος ήταν αυτός που με έσωσε εκείνο το βράδυ, όχι Έλληνας. Κάνεις ένα ρόλο τον οποίο πολλά κορίτσια της ηλικίας σου θα μπουν στην ψυχολογία. Πώς είναι δηλαδή μια Ελληνίδα, ένα κορίτσι 18 χρονών, με όνειρα και όλα αυτά, να ερωτεύεται έναν ξένο? Το λέω έτσι γιατί υπάρχει ένας ρατσισμός στην Ελλάδα πάνω σε αυτό. Πώς το βλέπεις εσύ ως Νίκη? Για μένα δεν υπάρχει ρατσισμό στον έρωτα. Είναι ένα συναίσθημα που ξεκινάει από μέσα προς τα έξω, όχι απ' έξω προς τα μέσα. Οπότε δεν νομίζω ότι σε ρωτάει, σε κοιτάει από ποια χώρα είσαι. Άμα το νιώσεις, απλά πας μαζί του. Αυτό. Παρασύρει δηλαδή. Βέβαια. Θα τολμούσες να έρθεις κόντρα σε σύγκρουση με τον πατέρα σου για το θέλω του έρωτα? Νομίζω ότι όταν είσαι 18 χρονών φοβάσαι ήδη να πεις στον μπαμπά σου ότι είσαι ερωτευμένος. Το άμα είναι από την άλλη χώρα αυτό που έχεις ερωτευτεί είναι το επόμενο στάδιο. Αυτό. Things changed all over the world and politics many unhappy people. Politics many dead people.